τα 3 πιο οικονομικά gaming ποντίκια για να αγοράσεις και να κάψεις άπειρες ώρες στο PC. Πάμε να τα δούμε από το πιο φθηνό προς το πιο ακριβό. Razer Death Adder. Κλασική εργονομική Razer σχεδίαση που προσφέρει άνεση με ελαστική επένδυση για καλύτερο κράτημα. Razer Mechanical Mouse Switches με διάρκεια ζωής 10 εκατομμύρια κλικ. Ιδανικό για όσους θέλουν ένα οικονομικό αλλά ποιοτικό gaming ποντίκι. Glorious Model O. Κυψελοειδής επιφάνεια που μειώνει το βάρος σε μόλις 67 γραμμάρια. Οπτικός αισθητήρας με μέγιστη ανάλυση 12.000 dpi. Ομαλή κίνηση χάρη στα G-Skate Fit με στρογγυλεμένες άκρες που δεν κολλάνε στο mousepad για ομαλή και αθόρυβη κίνηση. Το Model O είναι ιδανικό για όσους θέλουν ελαφρύ ποντίκι με εξαιρετική ακρίβεια, κορυφαία κίνηση και πρωτοποριακό σχεδιασμό. Logitech G502 Hero. Αισθητήρας Hero φτάνει τα 16.000 dpi και 11 κουμπιά με δυνατότητα προγραμματισμού εντολών. Έχει τροχό υπερταχείας κύλησης, κατασκευασμένο από βαρύ μέταλλο για ανθεκτικότητα. Προσαρμοζόμενος φωτισμός με 16,8 εκατομμύρια χρώματα και ανθεκτικά κουμπιά για έως 50 εκατομμύρια κλικ για να μην πετύχεις ούτε μία ουλτή.